Έχεις γνωρίσει και το σπίτι. You said πουτάνα to me, do you remember me? Πάμε εκεί, με το που τον βλέπω, παρατάω το αμάξι, δεν με νοιάζει τίποτα. Βγάζω τη θήκη με τα ρολόγια. Πάρω όποιο θες του λέω. Και πήκαρα αυτό. Ήταν τα πιο ακριβά που έχει στη συλλογή. Νέο Κονίλο Talks με τον αγαπημένο It's Only. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Που ήμασταν μαζί και στα ταλέντα, στα πρώτα 5 επεισόδια περίπου. Και στις κόντρες. Κάνουμε κόντρε. Θα κάνουμε κόντρες, ναι. Και η μόνη συνέντευξη που έχω δώσει είναι εδώ. Είσαι από τους YouTubers, ο οποίος, εντάξει, λόγω του ότι έφυγε δυστυχώς ο Chris Κόγιας, να τα αφήσεις όλα για τα λεφτά. είσαι αυτή τη στιγμή ο πιο δουλευταράς YouTuber που ξέρω. Εντάξει, μαζί με τον Γιαννέλη ίσως. Στο σημερινό βίντεο βρίσκομαι στην Ινδία. Δεν θέλω να τα ακούω αυτά. Το YouTube είναι μαραθώνιος, λίγοι τον τρέχουν. Ξέρεις, με βάλεις σε αντιπαράθεση με άλλους YouTubers. Όχι, ρε παιδί μου, θέλω να πω ότι Ναι, χρόνια γιατί τώρα το ξεκινάς έτσι, κατευθείαν. Πάμε. το τρέχεις, ρε παιδί μου, πολύ καιρό. Ναι, Αυτό. εντάξει, όσο μπορούμε, δόξα τω Θεώ. Γιώργο, ξεκίνησες από τον Ναύπλιο, σωστά. Πολύ σωστά. Είδα και το βίντεο τώρα που κάνεις με τον παππού σου και να ξέρεις ήταν πολύ... Με τον παππού μου δύσκολο, με το σπίτι που μεγάλωσα που ήταν Ναι, το παππού. με τις ιστορίες του παππού Ναι. σου. Ένα μπρελόκ του παππού μου, το θυμάμαι, το φόρεγε. Πολύ, ρε φίλε, ειλικρινές. Και δεν συνηθίζω να κάνω τέτοια βίντεο, δεν μου αρέσει να δείχνω την προσωπική ζωή. Δείχνω περισσότερο ή challenges ή gaming βιντεάκια ή τέτοια. Ήταν ένα βίντεο που ήθελες να μείνει κιόλας, να το βλέπεις κι εσύ. Ναι, και σύνο το σπίτι δεν θα μπορώ να ξαναμπω. Το έχει πάρει ο Δήμος πλέον. Ήταν της εκκλησίας παλιά, γιατί πολλοί μου λέγανε: έχεις τέτοιο σπίτι και το έχεις αφήσει σε αυτή την κατάσταση, και κάτι τέτοια μου λέγανε. Αν ήταν δικό μου, θα τα άφηνα σε αυτή την κατάσταση. Και πώς έμενε ο παππούς σου στο σπίτι της εκκλησίας? Τον νίκιαζε η εκκλησία στον παππού μου. Συμβολικό ποσό, 100 ευρώ. Είσαι από μια οικογένεια η οποία ήταν βιοπαλιστές, ας πούμε, να το πούμε. Ήταν δηλαδή. Εντάξει, δεν μου αρέσει τώρα να τα λέω αυτά, αλλά δεν ήταν εύκολα, αλλά δεν ήταν και ακραία δύσκολα να πεις ότι δεν είχα φαγητό. Μου λείπαν άλλα πράγματα. Αλλά οι γονείς μου δουλεύαν 2 δουλειές, η μητέρα μου 2 δουλειές ο πατέρας μου. Και κάναν ό,τι μπορούσαν. Δεν πήγαινα εκδρομές, δεν πήγαινα ταξίδια, τέτοια πράγματα. Κατά τα άλλα, μια χαρά. Με τον παππού σου περνούσε πολύ χρόνο. Επειδή δουλεύαν οι γονείς μου όλη μέρα, Φαντάζομαι σου στοίχησε που όταν έφυγε. μου στοίχησε, ναι. Μάλιστα. Και εγώ θέλω να μου πεις πώς ξεκίνησες, ρε φίλε, πώς σου μπήκε το μικρόβιο με το YouTube. Δηλαδή, αρχικά πόσο χρονών ήσουν να. Ξεκίνησα 5η δημοτικού, που μου είπε ένας φίλος μου εκεί στην πλατεία, έλα στο ίντερνετ καφέ. Αλλά τότε το ίντερνετ καφέ ήταν. Εκεί πηγαίναν τα κολόπεδα στα ίντερνετ καφέ. Και εγώ φοβόμουν εκεί με διδασκάλα, ας πούμε, για να πάω στο ίντερνετ καφέ που ήταν όλα τα μεγάλα παιδιά. Ήταν 15 και πάνω. Παίζανε Dota, LOL, ξέρεις. Και πήγα εκεί, έπαιξα LOL για πρώτη φορά, ξετρελάθηκα. Μέσα από το PC εγώ έλεγα ότι τέλος πάντων ήθελα να μαζέψω λεφτά, να πάρω υπολογιστή. Είναι τα στάδια. Εγώ τραϊχάρνταρα όλη μου την παιδική ηλικία να πάρω έναν υπολογιστή. Και μετά όταν πήρα τον υπολογιστή με 1000 βάσανα που πέρασα, από εκεί μετά βγήκε μόνο του, γιατί εμένα μου άρεσε πάρα πολύ να παίζω παιχνίδια. Όταν το έλεγα, κανένας δεν με πίστευε. Αυτό θα γίνει δουλειά μια μέρα. Το εξέλιξα διαφορετικά στην πορεία. Αυτό μου άρεσε και αυτό έκανα. Και επειδή κυνήγαγα αυτό που μου αρέσει, η ζωή στα φέρνει κάπως και καταλήγεις κάπου αλλού εν τέλει. Είμαστε εδώ σήμερα και έχουμε πολύ δρόμο ακόμα. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι. Κατάλαβες. Τι game έπαιζες 5η δημοτικού? LOL. Minecraft δεν έπαιζες? Τέλος. Την πανοπλία του. Το Minecraft με γνώρισε στα φιλαράκια μου που ασχολιόντουσαν με το YouTube. Εσύ ξέρεις εκείνη την εποχή. Εγώ ξέρω ότι όλοι παίζατε Minecraft. Αυτό ξέρω. Όλοι παίζαν Minecraft. Ξεκίνησα από το LOL. Πήγα στο Minecraft και μετά γνώρισα τα παιδιά, τους φίλους μου που κάναν YouTube, το Γιαννούμπα, το Dimblaze, και μου μπήκε και αυτό το μικρόβιο από το YouTube που κάναν όλοι οι φίλοι μου. Άρα εσύ όταν ήσουν μικρός άρεσαν πολύ τα video games. Τα video games. Και μέσα από τα video games γνώρισα άλλους YouTuber που κάνουν video games και YouTube. Και εγώ λέω, τι λέτε ρε παιδιά. Στο γυμνάσιο σκέψου έκανα coaching πώς να γίνει YouTuber σε ένα συμμαθητής μου. Okay. Στο γυμνάσιο. Εκεί του έλεγα, θα παίζεις Minecraft και θα βγάζεις αυτό το βιντεάκι, θα κάνεις εκείνο. Εγώ ντρεπόμουν πάρα πολύ. Ήμουν πάρα πολύ ντροπαλός. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Τύπου δεν πήγαινα στο περίπτερο. Να πω γεια σας, ντρεπόμουν. Ας πούμε, μου λέει ο παππούς μου, πήγαινε πάρε μου τσιγάρα, κάπνιζε ο παππούς μου. Και εγώ ντρεπόμουν. Και πώς έκανες coaching ενώ εσύ δεν ήσουν YouTuber? Είχα το κύκλο τότε, ήξερα YouTubers που παίζαν Minecraft. Τώρα μην φάντεσαι, όταν σου έλεγα YouTubers είχε 700 subscriber και μου φαινόταν, έχει 700. Και έλεγα, αυτός κάνει τέτοιο, οπότε εσύ ανέβασε αυτό το βίντεο να χτίζεις αυτό το κτίριο. Άρα τους μελετούσες τους άλλους YouTubers? Μελετούσα τι κάναν οι άλλοι και επειδή ήξερα καλά το game, του λέγα κάνε αυτό. Και LOL τι χαρακτήρες έπαιζες? Main support στο τέλος που ήμουν platinum και έπαιζα Rakan.
Είχα φτάσει πολύ ψηλά κατάταξη για ρακάν. Εγώ έμαθα μεγάλος να παίζω LOL. Παίζω και τώρα καμιά φορά. Έτσι, λίγο για να ηρεμώ. Παίζω χωρίς φίλους, χωρίς τίποτα. Απλά για να διέζει το κεφάλι μου. Δεν θέλω να μιλάω σε κανέναν. Μπορώ να βλέπω κανένα βίντεο στο YouTube και αυτά. Παίζω Τριστάνα. Ωραία, bot lane θα πάμε. Θα παίξω εγώ ρακάν, εσύ Τριστάνα. Και θα πάμε να του θερήσουμε. Μέσα, είμαι όποτε θέλεις. Μου προτείνεις να παίξω άλλο χαρακτήρα, γιατί μόνο αυτόν ξέρω. Και άμα το κιόλας το κάνει μπάνι αντίπαλη ομάδα, ή καμιά φορά και η δική μου για να μου τη σπάσουν, ξέρεις, όταν μπαίνω online. Δεν πικάρω κανέναν και απλά τρώω ποινή 5,5 λεπτά και ξαναπεριμένω. Μου προτείνεις άλλο χαρακτήρα. Ας πούμε και λίγο τη Μοργάνα είχα παίξει παλιότερα. Τι να παίξω τώρα που να είναι. Γιατί η Τριστάνα είναι εύκολη σχετικά. Παίξε Miss Fortune. Αυτή δεν έχει πολλές ενέργειες και τέτοια. Όσοι έχουν όλοι οι παίκτες. Είναι καλύτερη από την Τριστάνα. Καλά, η καλύτερη είναι Vayne. Αλλά είναι δύσκολα, δεν σε πάω στα δύσκολα. Εγώ είμαι Bronze τώρα. Άστα. Ό,τι και να παίξει τον Bronze πάει καλά. Λίγο να ξέρεις χρειάζεται. Ναι. Θα σε βοηθήσω, εντάξει, θα παίξεις Εσύ μέσα τώρα που είσαι, παίζεις κανένα. Πλέον δεν παίζω LOL. Τώρα παίζω μόνο GTA. Μέχρι να βγει το XR που περιμένω πώς και πώς. Πιστεύεις θα βγει? Γιατί αυτό τώρα είναι μεγάλη συζήτηση. 100% θα βγει. 19 Νοεμβρίου του 2026. Και θα έχει και RP και όλα αυτά που όπως έχει και το 5. Το RP είναι η 5M. Έχεις παίξει. Ναι. Το 5M κατεβάζει για να παίξει Ναι, RP. ναι. Τι έκανε τώρα η Rockstar που είναι η μητρική εταιρεία του GTA που από πάνω της είναι η Takes-Two. Η Takes-Two αγόρασε τη 5M. Οπότε κάτι σημαίνει αυτό. Ότι θα είναι official πλέον αυτό. Δεν ξέρουμε, αλλά αγόρασε τους developer που χτίσαν το 5M. Αν βάλουν αυτοί οι άνθρωποι το input τους μέσα στο game, στο GTA 6, θα ξεφύγει. Αλλά λες μήπως είναι integrated από την αρχή το. Καλά, δεν νομίζω. Εκτός αν είναι ένα άλλο mode, να έχει το story και να έχει, να έχει το online, ας πούμε, να είναι roleplay π.χ. Ναι, υπάρχει αυτή η περίπτωση. Αλλά στην αρχή λένε θα βγει μόνο single player, μόνο από PlayStation, ούτε καν σε CD, ψηφιακή μόνο μορφή, για να μην φάει leaks, hacks και τέτοια. Και θα κάνει και κανένα 100-150, οπότε από τώρα κάνω αποταμίευση. Θα πρέπει να πάρουμε και το Pro ή το απλό κάνει το 5. Θέλει και το Pro, άλλο με 500. Για να παίζεις αξιοπρεπέστατα. Εσύ θα κάνεις κανένα μάραθον όπως είχες κάνει και παλιότερα? Το μεγαλύτερο donate από live από εμένα. Αυτό θα το κάνω και τώρα. Κάθε 100.000 sub το κάνω αυτό. Είναι σαν το έθιμο. Μάραθον όμως στο GTA 6 θα γίνει και μάραθον εκεί, αλλά άλλου είδους. Εκεί θα θέλω να το τερματίσω κατευθείαν. Αν δεν τερματίσει, live εκεί. Δηλαδή, εσύ τώρα όταν μπήκες στο YouTube, είχες πάρει το πρώτο PC? Πήρα λάπτοπ πρώτα. Από κάλαντα και από τέτοια. Όργωνα όλη την περιοχή για να μαζέψω λεφτά. Μόνος σου? Με φίλους. Ήταν και ο αδερφός ο Μιμής? Όχι, ο Μίμης ήταν πιο μικρός τότε. Σε κάποιους πηγαίναμε και με το Μίμη, πλάκα-πλάκα. Και ο Μίμης έβαζε, δηλαδή έβαζε και τα δικά του κάλαντα. Για να πάρεις εσύ το PC? Για να πάρουμε λάπτοπ. Και αυτός έπαιζε που και που. Αλλά περισσότερο εγώ. Το παίρνετε συνεργατικά, είχα τη Συνεργατικά. Εσύ το έπαιρνες όμως να παίζεις. Δηλαδή, ας πούμε, ο αδερφός μου έπαιζε στο PC όταν εγώ κοιμόμουν. Δεν έπαιζε. Ακριβώς, κάπως έτσι. Πότε γνώρισες τους πρώτους YouTubers? Πώς τους γνώρισες βασικά? Μέσα από το Minecraft. Έμπαινα εγώ και τρόλαρα. Ήμουν full troller. Είχα μπει, σκέψου, με όνομα στο Discord. Τότε είχε φτιαχτεί το Discord, σκέψου. Ήτανε πρώτο δίμηνο, τρίμηνο. Έβαζα όνομα ο Ρέστης Chunk από το πρώτο Survivor. Δεν ξέρω γιατί. Και τρόλαρα. Και έτσι γνωριστήκαμε. Περνούσες καλά. Είχες Ναι, πάρει το ναι, λάπτοπ και περνούσες ναι. καλά. Ποια ήταν η στιγμή που θα πεις, εγώ θα το κάνω επάγγελμα το YouTube? Όχι, μετά το λάπτοπ ήταν ο υπολογιστής. Το λάπτοπ δεν μπορούσε να παίξει Minecraft καλά και να μπαίνει και Discord και τέτοια. Μετά πήρα το PC και έγινε αυτό που σου λέω. Παίζαμε. Όλοι ρωτάγαν πότε θα ανοίξω κανάλι. Παλιά όλο μιμάραμε, όλο λέγαμε τρολιές. Έμπαινα στα βιντεάκια τους χωρίς να έχω κανάλι. Στο Γιάννουμπα, του Timblis. Στα πολύ παλιά βίντεο ήμουνα και δεν είχα κανάλι. Και όλοι ρωτάγαν. Ο Ιτσόλη πότε θα κάνει κανάλι. Ο Ιτσόλη πότε θα κάνει κανάλι. Το Άρα φτιάξα έχεις το μπει στο κανάλι. community ήδη. Είχα μπει ήδη μες στο community. Ήδη με ήξεραν. Και Ναι. έκανες και το κανάλι μετά. Και λέω, δεν πάμε να το κάνουμε. Ντρεπόμουν full. Τι να σου πω τώρα. Έλεγα, εγώ θα κάνω αυτό το πράγμα. Δεν το πίστευα. Και λέω, άντε πάμε να το κάνουμε. Το ανοίγω χωρίς βίντεο, 700 subscribes. Μια χαρά, τι έγινε, λέω τώρα. Ανεβάζω το πρώτο βίντεο, 3.000 προβολές. Και έγινες ο πρώτος streamer του Τρόβο παγκόσμια. Ναι, για μία περίοδο ήμουν πρώτος μέσα στην καραντίνα. Στην καραντίνα που όλοι Εκεί ήταν καθόντουσαν και- σπίτι, Ναι. κάναν μαθήματα πίσω από οθόνες, όλα τα παιδιά. Και εγώ εκείνες τις ώρες έπαιζα. Και αντί να είναι στο μάθημα, ήταν στο live μου. Εκεί έβγαλες και τα πρώτα σου καλά λεφτά, ας πούμε. Εκεί δεν συνειδητοποιούσα τι πάνε να πουν λεφτά, δεν καταλάβαινα. Εγώ το έκανα έτσι κι αλλιώς. Όχι για να βγάλω λεφτά, το έκανα γιατί βρήκα κάτι να μ' αρέσει. Και εκεί απλά ξαφνικά έβγαζα πολλά λεφτά. Όταν σου λέω πολλά. Και δεν τα διαχειρίστηκα σωστά. Έχω κάνει πολλά λάθη κι εγώ, να ξέρεις.
ξέρεις, που δεν τα έχω πει. Εκεί τα άτρωγες, ας πούμε. Δεν καταλάβαινα. Εγώ νόμιζα ξαφνικά από εκεί που βγάζα 500 € το μήνα, έβγαζα πενταπλάσια και εξαπλάσια νούμερα. Και τα άτρωγες, αυτό ήταν το λάθος σου. Εφορές και αυτά έχεις ποτέ πρόβλημα? Γιατί έχουμε δει το Χάκη και τον Καρπόζη που χρωστάνε. Δεν είχα πάρει χαμπάρι, έμαθα ότι χρωστάω. Είχα ατομική εταιρεία και εξαψήφιο ποσό εσόδων. Άρα πλήρωσες πολύ φόρο. Και πλήρωσα το 44%. Που εγώ τότε το είχα φάει όλο το ποσό. Δεν ήξερα τι είναι φόρος εισοδήματος. Και να είχα μείνει, ξέρω εγώ, με 10.000 και λέω μια χαρά είμαι με 10. Και μου έρχεται boom. Σου έρχεται 40.000 εφορία, ξέρω. 60. Δεν το έχω πει ποτέ αυτό. Ξενίκιασα από την Αθήνα, δεν έβγαινα. Γύρισα πίσω στη μάνα μου, στο Ναύπλιο. Έμενα εκεί 1 χρόνο. Μετά γύρισα πίσω. Και φαντάζομαι είχες ψυχολογικά, είχες πέσει. Όχι, ήμουνα σε φάση. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι είμαι τόσο βλάκας. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Δεν θα ξαναβγώ από το σπίτι. Έλεγα μέχρι να ξαναγυρίσω στην Αθήνα. Πάμε εκεί, δώσ' του. Ορθοπόδησα, γύρισα στην Αθήνα. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι όμως. Δεν είναι μαλακία το σύστημα. Γιατί όλοι οι YouTubers. Δεν φορολογούν όλοι. Είναι και αυτό, έτσι. Ναι, απλά δεν θα πρέπει κάποιος, το κράτος, αυτόματα να σε ενημερώνει ότι. Εδώ δεν κάνει άλλα κι άλλα. Αυτό θα κάνει. Δηλαδή είναι τόσοι πιτσιρικάδες. Εν τω μεταξύ λένε ότι προσπαθούν να βοηθάνε τον κόσμο, ξέρω εγώ. Τι βοηθάνε, δηλαδή. Και λέει, έβγαλε ένα τέτοιο ο Μητσοτάκης και λέει μέχρι 10.000 € όποιος βγάζει το χρόνο δεν πληρώνει φόρο. Φόρος εισοδήματος 0. Σίγα το πράγμα. Δηλαδή πρέπει να είναι αυτονόητο αυτό, ας πούμε. Ναι. Το θέμα είναι, ρε φίλε, ότι αυτή η καμπάνα που σου έρχεται δεν θα έπρεπε κάπως να το φέρουν μόνοι του στο ΦΠΑ. Κοίτα, και δεν επίσης μπορώ να ρίξω βέβαια στους άλλους το φταίξιμο. Ναι. Ήταν λάθος από εμένα. Μη σου πω και καλός που έγινε. Γιατί πήγαινα σαν χαζός, έκανα ό,τι να είναι, τα χάλαγα όπου να είναι, πήγαινα ταξίδια, μου είχε μείνει αποθυμένο επειδή εγώ δεν είχα βγει ποτέ εξωτερικό στην παιδική μου ηλικία. Και με το που έπιασα λεφτά, σοβαρά λεφτά, τα χάλαγα σαν να μην υπάρχουν. Έπαιρνα 3 φίλους μου, πάμε Βαρκελόνη. Μένουμε στο καλύτερο ξενοδοχείο. Τρώμε ριμπάι, τρώμε Wagyu. Στο ίδιο ταξίδι. Πάμε Ελλάδα. Δεν πάμε Ελλάδα, πάμε Ολλανδία. Φύγαμε Ολλανδία. Πού πηγαίναμε Ιταλία. Ήμασταν από εδώ και από εκεί. Δεν με νοιάζει τι, μπλούζα 1.000 €. Έλα. Παπούτσι 1.000 €, έλα. Okay. Και τώρα το ζεις αυτό, δεν θέλω να το ξαναζήσω. Σπατάλη, άχρηστο πράγμα. Ο καλύτερος τρόπος είναι, αν βγάζεις κάποια κέρδη, να τα επανεπενδύεις πίσω στη δουλειά σου. Και πιστεύω πως για όλο τον κόσμο πρέπει να είναι αυτό. Ναι. Δηλαδή, αυτά είναι αχρίαστα, εντάξει. Αν δεν τα ζήσεις, βέβαια, σου μένουν αποθυμένο. Τώρα τα διαχειρίζεις έτσι τα χρήματα. Δηλαδή, βάζεις πίσω στην ομάδα σου, στο κανάλι σου, Αυτό. στα project. Όσο μπορώ, κατάλαβες. Προσπαθώ να φτιάξω μια ομάδα. Ήδη έχω βρει κάποια άτομα, είναι πάρα πολύ καλά. Και σιγά σιγά ανεβαίνουμε. Δηλαδή, το πιο σημαντικό είναι η ομάδα. Όλοι έχουμε ένα ταβάνι σαν μονάδες. Όταν βάλουμε κι άλλα άτομα, σπάει το ταβάνι. Και από εδώ που είμαστε, πάμε εδώ. Τώρα, ας πούμε, τα έξοδά σου τα μεγαλύτερα που είναι? Σε φαγητά, σε ρούχα, εκτός από τη δουλειά που εκεί. Τι δουλειά. Εκτός. Ξέρω ότι είχες πάρει μαγαζί στη μαμά σου και έχει το δικό της grooming. Εντάξει, την είχα βοηθήσει. Τώρα, όσο μπορώ και εγώ βοηθάω. Πού αλλού στην οικογένειά σου αυτό? Στην οικογένειά μου όσο μπορώ. Απλά θέλω να σου πω κάτι. Για να βοηθήσεις τους γύρω σου, τι γίνεται. Έχουμε εδώ το ποτήρι. Ωραία. Να. Πες ότι έχει νερό μέσα. Okay. Το νερό σου να το πας εδώ, full, έτσι ώστε εγώ μετά να σου κάνω εσένα. Πάρε λίγο από το νερό μου. Αν όμως Κάτσε να το πιω. Εντάξει. έχω φτάσει εδώ και σου δώσω από το νερό μου, γυρνάω εδώ. Ενώ αν είμαι εδώ, γύρισα εδώ. Μπορώ να σου ρίξω κι άλλο νερό. Έχουμε ασφάλεια εδώ. Πρέπει να είσαι δυνατός για να γίνεις δυνατός για να βοηθάς τους δικούς σου μετά, ας πούμε αυτό. Ακριβώς. Και όχι μόνο. Και τους από κάτω μου. Στο μέλλον ο βαθύτερος σκοπός είναι, όλος ο κόσμος φαντάζομαι, είναι να φτιάξει μια οικογένεια. Να κάνει παιδιά, να κάνει τέτοιο. Και σίγουρα δεν θα θέλει στα παιδιά του να του λείπει τίποτα. Εντάξει, θα μου πεις, εγώ είμαι μικρός ακόμα που το λέω αυτό, αλλά προσέχω για να έχω, κατάλαβες. Πόσο χρόνο είσαι τώρα? Εγώ είμαι 24. Έχεις καταφέρει πάρα πολλά και έχεις πολλές εμπειρίες για την ηλικία σου. Δηλαδή, όλο αυτό το up, down και πάλι up που έχεις κάνει σε τόσο μικρή ηλικία, πιστεύω θα σε βοηθήσει πάρα πολύ για το μέλλον. Έχεις καταλάβει και 2 πράγματα. Δηλαδή. Έχω καταλάβει 2 πράγματα, όπως το πεις, όχι πολλά. Ακόμα μαθαίνουμε και αυτό συμβαίνει συνέχεια στη ζωή.
Το θέμα είναι όταν θα φτάσεις κάτω να έχεις τη δύναμη να συνεχίσεις προς τα πάνω. How much you can take and keep moving forward. Εσύ τώρα ξεκίνησες σαν gamer, όπως το είπαμε κιόλας, και πήγες σε πολλά project που έχουν γίνει και πολύ γνωστά, όπως με την Ομόνια, όπως με τις κόντρες που κάνεις με τους YouTubers, τα ταλέντα που ήμουν κι εγώ. Πώς αποφάσισες να πας και ARL να κάνεις πράγματα? Γιατί ανακάλυψα ότι είναι αυτό που μου αρέσει. Όταν κατάλαβα ότι το YouTube μου αρέσει και ότι είναι η δουλειά μου, δεν το νιώθω και δουλειά. Το λέω τώρα δουλειά. Δεν το νιώθω. Νιώθω ευχαρίστηση. Μ' αρέσει να το κάνω. Είναι κάτι που απολαμβάνω. Εφόσον το απολαμβάνω και δόξα τω Θεώ δημιουργούμε μερικά έσοδα, ακόμα καλύτερα. Και κάνω και άλλα προτζεκτάκια όπως τα μπεργκεράδικα. Έχεις ανοίξει και το Touch Mass Ήρθαμε τας κατεχάκι για να φάμε τώρα σοβαρό μπέργκερ. με τον συνεργάτη σου. Με τον συνεργάτη μου τον Αλαφούζο. Τον Αλαφούζο. Και έχει κάνει και δικές σου παραγωγές επίσης. Καλή ώρα σαν αυτό που έχουμε εδώ σήμερα. Έχω τους ανθρώπους. Έχεις podcast δηλαδή που για άλλους. Ναι. Μάλιστα. Και ρε φίλε, πώς τα κάνεις? Εγώ ένα project έχω. Όταν πάνε να γίνουν 2, στο τρίτο λέω αχ, δεν μπορώ. Πώς το διαχειρίζεις αυτό το πράγμα? Όπως σου είπα, το σημαντικότερο είναι η ομάδα. Πρέπει να έχεις το μάτι, την όρεξη, να ψάχνεις σωστά άτομα, τα αυτιά σου ανοιχτά, να ακούσεις κάτι, βάζεις καινούργια άτομα, δίνεις σε νέους να κάνουν μια προσπάθεια και βλέπεις που θα πάει. Ας πούμε, εγώ για παράδειγμα δεν μπορώ να κάνω edit τα βίντεο μου. Έχω κάποιους editors. Έχω διάφορους, λίγοι αξίζουν και λίγοι μένουν. Με τον μπεργκεράδικο πώς πάει? Το μπεργκεράδικο καλά, ανοίξαμε στην Κατεχάκη. Μετά ανοίξαμε στο Μαρούσι. Μετά ανοίξαμε μόνο για σεζόν Μύκονο. Ghost Kitchen, όχι μαγαζί. Το Ghost Kitchen ξέρεις τι είναι. Ναι. Όταν έχεις την κουζίνα, αλλά δεν κάνεις το τραπέζια, σέρβις κλπ. Delivery είναι συνήθως το Ghost Kitchen. Ναι, μόνο delivery. Και τώρα ανοίγουμε Περιστέρι. Του ανοίγει το τας μας εδώ στο Περιστέρι. Άντε, οπότε συνεχίζει να ξαπλώνεται. Ναι. Και κοιτάμε και προς τα κάτω μια περιοχή ακόμα και που έχει τα λιμάνια. Πειραιά δηλαδή αυτό. Μέσα έπεσες. Άρα αυτό αποφασίζεται με το συνεργάτη στον Αλαφούζο ότι πώς πάμε. Πάμε, βλέπουμε χώρους, κάνουμε τέτοιο, ναι. Και εσύ ποιο κομμάτι έχεις πάρει και ποιο έχει πάρει ο Αλαφούζος? Αν και μου φαίνεται λίγο προφανές. Τι εννοείς? Ότι ο Αλαφούζος κάνει περισσότερο το θέμα της κουζίνας Ο και Αλαφούζος, της ποιότητας. Ναι, εγώ κάνω τα social media περισσότερο. Αν δεις το Touch Mass, ας πούμε, ανεβάζει daily post κάθε μέρα. Όχι με μένα, γενικά. Σε συνεργασία με το φιλαράκι μου τον Ιγνάτιο. Δηλαδή ο Ιγνάτιος τραβάει τις φώτο, τις κάνει edit και τα ανεβάζει. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και όταν είχες πάει Αμερική, που είχες κάνει ένα vlog που ήταν κάπως με τελείως διαφορετική οπτική, γιατί έδειχνες συνέχεια πράγματα από το GTA. Τούμπες που έχουν φύγει εδώ, όλα τα σπίτια αυτά. Έδειχνες μέρη από το GTA. Έδειχνες ότι όπου η αστυνομία έχουμε τόσα αστέρια, ας πούμε. Άρα βάζεις και το gaming στο. Ναι. Εμένα το αγαπημένο μου game από όλη την περίοδο είναι το GTA. Μ' άρεσε και το Fortnite, μ' άρεσε και το Minecraft, το έχω στην καρδιά μου, αλλά το GTA είναι το top. Ξέρω όλο το map του GTA απ' έξω, κάθε στενό. Τώρα να έρθεις να μου δείξεις μια εικόνα από ένα στενάκι στο GTA, το πιο άκυρο στενό, θα σου πω ακριβώς που είναι. Το ξέρω καλύτερα από το σπίτι μου. Και με το που πήγα Los Angeles και έβλεπα μέρη, έλεγα συνέχεια κάθε ένα τέταρτο, μέρος από το GTA, μέρος από το GTA. Δες εδώ, το έχει στο GTA. Όλο το ίδιο έλεγα. Και Μαϊάμι έχει από το Σαν Ανδρέας, νομίζω, ή από το Vice City. Από το Vice City. Το 6 θα είναι από το Μαϊάμι. Ναι, πρέπει να πάω Μαϊάμι πριν βγει. Δεν έχω πάει. Για να ξέρεις το χάρτη που πριν. Ήταν πρώτη φορά που πήγες Αμερική τώρα? Πρώτη και καλή. Και πήγα, γνώρισα και τον Ταραντίνο. Το σκηνοθέτη. Ναι. Πώς το γνώριζες? Εκεί είχε ένα event το Fortnite και με είχε καλέσει. Και είχε καλέσει έναν influencer από κάθε χώρα. Ένα YouTuber που έπαιζε Fortnite. Και βλέπω ένα email ένα βράδυ. Θες να έρθεις στο Los Angeles σε αυτό το event? Και πάω εκεί και τους βλέπω όλους. Όλους τους streamers. Όλοι του Kai Cenat, όλοι όποιος έπαιζε Fortnite, Mongrel, Clicks, εντάξει, μπορεί να μην τους ξέρεις, αλλά στο Fortnite community είναι βουνά. Και ήμουνα δίπλα με αυτούς, μίλαγα με αυτούς και λέω, όπα. Αλλά ήταν τόσο secret event που μας έπαιρναν το κινητό και μας έβαζαν αυτοκόλλητα να μην βγάλουμε τίποτα. Το κάνουν αυτό στο εξωτερικό. Σε ένα κλαμπ στο Βερολίνο που είχα μπει, δεν ήταν κανένας γνωστός, αλλά μου βάλουν αυτοκόλλητο. Και ο Ταραντίνο τι έκανε εκεί? Ήταν YouTuber, έπαιζε Fortnite, το γύρισε. Σκηνοθέτησε αυτή τη σεζόν που μας πέρασε του Fortnite. Και έβαλε skin από το Kill Bill μέσα στο game. Και γνώρισα κι αυτή Emma κάτι που έπαιζε το Kill Bill. Άρα σου ανοίγει πολλές πόρτες στο YouTube. Ξέρεις τι σου ανοίγει πολλές πόρτες? Ό,τι κυνηγάς και σ' αρέσει. Να έχεις πάθος. Θέλει πάθος. Consistency, πολύ βασικό. Δηλαδή όσο πάθος και να έχεις, αν δεν πεις ότι έχω consistency, πρέπει την τάδε μέρα, τάδε ώρα, κάθε εβδομάδα να γίνεται αυτό,
Δεν κάνεις τίποτα. Μάλιστα. Γιατί όπως είπαμε στην αρχή είναι μαραθώνιος και όχι ένα sprint 100 μέτρα. Δηλαδή πρέπει να είσαι εκεί. Όταν είσαι εκεί για πολύ καιρό, έρχονται. Λοιπόν, έχεις γνωρίσει και το speed. You said putana to me, do you remember me? Εντάξει, Ναι. αυτό και μας έχεις χαρίσει σε όλη την Ελλάδα, όχι μόνο στους gamers ή στους YouTubers. Σε όλη την Ελλάδα έχεις χαρίσει στιγμές χαράς και ευτυχίας. Αυτό είχε γίνει πριν 2 χρόνια, ήταν η πρώτη φορά. Θυμάμαι, είχες πάει, του είχες δώσει Rolex. Είχες ξεχάσει τα κλειδιά του αυτοκινήτου. Τι είχες παρκάρει στο αστυνομικό τμήμα. Πού ήταν εκεί πέρα αυτό που είχαν πίσω από το Σύνταγμα. Στη μέση του δρόμου. Τι έκανες, ρε φίλε? Και τα κλειδιά πού ήταν? Η πρώτη φορά που συνάντησα το Speed ήταν στο σερβερ μου, στον Emerald. Διαδικτυακά. Okay. Διαδικτυακά και ακόμη μια φορά. Του έστειλα μήνυμα, μπες στο σερβερ. Δεν μπήκε. Και λέω τι θα κάνω, θέλω να μπει στο σερβερ μου, να παίξουμε μαζί. Ανοίγω live, μαζεύω 2.000 άτομα και λέω παιδιά, πάμε όλοι, σπαμάρετε το να μπει Emerald. Στέλνω ένα τσούρμο και αυτός κοιτάει το chat του, να μπω στον Emerald. Δεν κατάλαβα ότι έφαγε raid αυτή τη στιγμή. Λέει το chat μου θέλει να μπω στον Emerald. Τι είναι αυτό, Emerald? Μπαίνει, κατευθείαν εγώ του είχα έτοιμα εκεί λιμουζίνες, τον άλλο να το βρίζει. την Παναγία σου, άντε ρε. Μου στέλναν όλοι οι streamers μήνυμα, τους έλεγα ελάτε, μπείτε, ελάτε. Έστελνε ο αρχηγός για παράδειγμα, έλα και εσύ του έλεγα. Come to Greece, we will make you cry. Μπήκαν όλοι στο σερβερ και έγινε ο χαμός εκεί. Ό,τι γίνεται στην πραγματική ζωή με το Speed επί 1000 γιατί έχουν πατάνει ο ένας τον άλλον. Χαμός. Εκεί έχεις δει κάτι κλιπάκια με ό,τι βρισιά υπάρχει, του λέγανε τα πάντα όλα. Άχρηστε. Και εγώ επειδή τον παρακολουθούσα, βλέπω μία μέρα ότι κάνει Europe Tour. Και λέω θα έρθει στην Ελλάδα. Ετοιμάζω την ομάδα μου, τον Ιγνάτιο, τον αδερφό μου, όλους τους λέω θα έρθει στην Ελλάδα όπου και να είμαστε. Ό,τι και να κάνουμε, το παρατάτε, πάμε να τον βρούμε. Έκανα live στο Ναύπλιο τότε. Κλείνω το live με το που βλέπω ότι έρχεται Ελλάδα. Πώς το κατάλαβες? Μου το γράφαν στο chat. Okay. Μου γράφαν ήρθε το Speed στην Ελλάδα. Γιατί το έλεγα. Όποιος δει το Speed, πείτε το μου. Και όχι μόνο αυτό, λέω στο live, βρείτε μου ό,τι πληροφορία έχετε. Και μου στέλνανε στο Instagram σε ποιο ξενοδοχείο μένει. Και δεν τον πίστευα εγώ και του έλεγα στείλε μου proof. Και μου στέλνει φώτο που τον έβγαζα από μακριά. Παίρνω το αμάξι. Παίρνω το βιντεογράφο του αδερφό μου και φεύγουμε για Αθήνα. 2 ώρες δρόμου. Ήταν στην Κυψέλη, μετά από 2 ώρες ήταν στο κέντρο. Τον βρίσκω εγώ στο κέντρο εκεί που κάνει κοιλιά όλο το stream και έπεφτε. Είχε θέματα εκεί, πήγαινε στην αστυνομία, τους έλεγε. Τον κυνηγούσαν. Ναι, τον κυνηγούσαν. Και δεν είχε 0 content. Πάω εκεί, στο δρόμο, εγώ σκεφτόμουν τι να κάνω. Είχα τη θήκη με τα ρολόγια μου πάνω μου. Είχα ένα πίνακα, ένα στυλό, ένα καπέλο, ένα κασκόλ και πάμε εκεί. Με το που τον βλέπω, παρατάω το αμάξι, δεν με νοιάζει τίποτα. Παίρνω όλα αυτά, τον πίνακα, το στυλό και αυτά, τα δίνω στο Μίμη και του λέω: κάνει το ζωγράφο. Τι να κάνω? Κρατάει το τέτοιο, του λέω του Speed: ζωγράφεις ό,τι θέλεις. Ό,τι θες, πάμε να στο αγοράσω. Αυτό σκέφτηκα εκείνη τη στιγμή. Σκεφτόμουν να θα γράψει ένα πιτόγυρο, θα βάλει ένα. Ναι. Οτιδήποτε άλλο. Αυτό μου ζωγράφησε ένα Audi R8 που ήταν σαν χελώνα. Audi R8! Let's go! Λέω τώρα Audi R8. Και να θέλει δεν βρίσκουμε. Audi R8, βγάζω τη θήκη με τα ρολόγια. Πάρε όποιο θες του λέω. Και πήκαρα αυτό. Ήξερα ποιο θα πάρει. Εσύ όταν το πήρε, σκέφτηκες πόσο κάνει ή δεν σε νοιάζει? Εγώ όταν το πήρε, πόνεγε η καρδιά μου. Ήταν το πιο ακριβά που έχεις στη συλλογή? Όχι, δεν ήταν. Πάλι καλά. Ήταν ένα που είχα πάρει και είναι το αγαπημένο μου. Πάλι καλά δεν πήρε. Ήξερα ότι θα πάρει το πιο fancy. Αυτό ήταν και το πιο ό,τι να είναι απ' τα άλλα. Αν είναι παραποιημένα τα ρολόγια, χάνουν αξία. Και αυτό ήταν παραποιημένο. Δηλαδή είχε μπει έξτρα αξεσουάρ. Ναι. Είχε χάσει αξία έτσι κι αλλιώς. Αλλά επειδή είναι κάγκουρας, τερματισμένος, πήρε αυτό που είναι το πιο γυαλιστερό απ' όλα. Μετά με πήρε στο αμάξι μαζί του. Το αμάξι τι έγινε το δικό σου που το παράτησε? Παρατημένο εκεί. Το άφησα και σε δρόμο που δεν παίζεις εκεί, ξέρεις, πίσω από τη Βουλή τώρα. Ναι, ήταν. Ναι. Τέλος πάντων, έχασα το κινητό μου μετά. Ήρθε ο αδερφός μου πάλι καλά, έβλεπε το stream και βρήκε το κινητό μου. Πού ήτανε? Στην τσάντα μου που την είχα αφήσει. Γερανός ήρθε, το πήρε το αμάξι. Τέλος πάντων. Εγώ γονάτισα γιατί έβλεπα το stream από το σπίτι μου και όταν είπε στο Speed Chris ASMR has leaked my phone and everybody calls me. Chris ASMR gave my phone and now everyone's called me. Μα ισχύει ακόμα και σήμερα. Είχα πεθάνει, δηλαδή δεν υπήρχε αυτό να λες στο Speed για τον Chris ASMR γιατί έχει δώσει το τηλέφωνο σου και σε παίρνει. Ήταν το peak, δηλαδή. Μα δεν είναι. Τώρα, αν σου δείξω το τηλέφωνο μου,
έχω κλήσεις από άσχετους που έχει φάει leak από το Crisis MR. Και τώρα έχω βάλει μια εφαρμογή που μπλοκάρει όποιον δεν έχω στις επαφές μου. Γιατί έχω δέμο με αυτό, δεν σου κάνω πλάκα. Τώρα, αν το κάνω unblock και το αφήσω εδώ, θα δεις πόσες φορές θα χτυπήσει. Και μετά το πήγες εδώ στο Σουβλατζίδικο, στο Νέο Κόσμο. Δεν τον πήγα εγώ, τον πήγε ο οδηγός. Του έλεγα του οδηγού, πάμε αλλού, πάμε σε άλλη περιοχή. Όχι, πρέπει να τελειώσει τη δουλειά μου. Ήτανε ο οδηγός κλασικός. 6 ώρα έχουμε πει να είμαι σπίτι. Και ήρθε και ο Κοψιάλης, έγινε. Μου στέλνω ο Κοψιάλης να έρθει. Εννοείται, του λέω. Want you to type the most commented post on Instagram globally. The what? Είδα και τον Κάβαλο, ελάτε. You know Balkan style. Είχε μπει και ο FY και του κάνατε κλίση και λέγε. Μου στέλνει και ο FY, πήραμε και βιντεοκλήση και το Sneak νομίζω. Μετά ξαναήρθε στην Ελλάδα. Με τον Crisis MR τι γίνεται, γιατί βλέπω ότι έχει κάνει κάποια βίντεο. Στην αρχή είχατε beef. Εγώ δεν το φώναξα στην Καβάλα να έρθει, δεν χρειαζόμουν τη βοήθειά του. Του είχε υποσχεθεί ότι θα του δώσει κάποια λεφτά που δεν του έδωσε και παρεξηγήθηκε. Τα είχε μπερδέψει και αυτό, δεν ξέρω τι. Ναι, τι είχε γίνει με Crisis MR. Όλο το ψωμάκι σήμερα θα πάρει. Ναι. Λοιπόν, ο Crisis MR γνωριζόμασταν λίγο από το YouTube. Αυτό έβλεπε, έχω Mercedes, έλεγε, και έχω ρολόι. Είχε δει αυτό με το σπίτι. Και σου λέει, αυτό έχει λεφτά. Και μου λέει 200 ευρώ και μεταφορικά. Για να κάνετε βίντεο. Για να έρθει Αθήνα να κάνουμε βίντεο. Του έχει πει εσύ να κάνετε βίντεο. Του λέω εγώ, είχα μια ιδέα, του λέω ψήνεις να χάσει κιλά να κάνουμε ένα βίντεο μέσα. 200 ευρώ και μεταφορικά. Λέω τώρα 200 ευρώ και μεταφορικά, δεν έχω πληρώσει για να κάνω βίντεο έτσι άλλους. Δεν είναι ωραίο. Λέω, ξέρεις κάτι, Χριστό, ανεβαίνω εγώ. Γιατί θες να νιώθεις κιόλας, επειδή αυτό που κάνεις, αυτό που αγαπάς, θες να νιώθεις ότι ο άλλος το κάνει επειδή θέλει. Ναι. Όχι, όχι επειδή πληρώνεται. Ναι. Ανεβαίνω πάνω, κλείνω ένα καλό Airbnb και αυτά, κάνουμε ένα βιντεάκι και μου λέει τα 200 ευρώ που είπαμε. Και εγώ να έχω χαλάσει τώρα και μεταφορικά να πάω σε εκεί και βιντεογράφο να πάω σε εκεί και Airbnb. Δηλαδή αυτό το ταξίδι εμένα μου στοίχησε 600-700 ευρώ. Και μου λέει, του λέω ποια λεφτά. Του βγάζω εκεί, τι του βγάλα, ένα 50. Καλά, δώσε 100 και είμαστε ok. Πάρε το ένα 50 από σήμερα. Μετά του έδωσα κι άλλο ένα 50 και μετά βγαίνει και λέει αυτό για τα λεφτά. Μου στείλε τίποτα, δεν μου στείλε 100 ευρώ. Να σου πω κάτι, τώρα το έχει καταλάβει. Μου λέει ήταν βλακή αυτό που έκανα και τώρα από μόνος του μου στέλνει συνέχεια πότε θα κάνουμε βίντεο. Όλη την ώρα αυτό μου στέλνει. Γιατί σου στέλνει τώρα? Γιατί πήγε καλά το κανάλι του. Άρα μετά το είδε επιχειρηματικά. Ναι. Εκείνη τη στιγμή δεν μπορούσε να το αντιληφθεί όμως. Τώρα όλη την ώρα πότε θα έρθεις. Το καλύτερό του, αν πάω Καβάλα, το καλύτερό του. Αυτό με είχε ανατριχιάσει λίγο που βγήκε στο ίντερνετ με τον Crisis MR και την Αγγλία. Δεν ξέρω περισσότερες πληροφορίες. Ναι. Δεν τον έχει ρωτήσει τι έγινε. Γιατί έχει βγει ότι τον έχω ρωτήσει. Δεν τηρούσε τα πρότυπα υγιεινής, δούλευε σαν. Να τον καλέσει εδώ να σου πει ο ίδιος. Εγώ δεν ξέρω και ούτε κάθομαι να συζητάω τι έκανε ο άλλος στη ζωή του. Αυτός ξέρει και αυτή που συναναστρέφεται. Πάντως δεν είναι και πιο. Δηλαδή λέει και στο βίντεο σου έλεγε ότι τον έχουν χακάρει και όλα αυτά. Αυτά πιστεύεις είναι αλήθεια? Κοίτα, ότι έχουν προσπαθήσει να τον τρολάρουν, ισχύει. Να του χακάρουν και να έχει παντού στον τοίχο κάμερες, σίγουρα δεν ισχύει 100%. Ότι έχουν πάρει τον αριθμό του και του λένε ό,τι ασυναρτησία, ό,τι hack μπορείς να φανταστείς. Πάταγε links, τον έχουν ντοξάρει, έχουν πάρει πρόσβαση στα social media του, στο YouTube του, όλα αυτά έχουν γίνει από δικό του λάθος. Τώρα οι ακρεότητες του τύπου μέσα στον τοίχο, σε αυτόν εδώ υπάρχει κάμερα και μέσα στην πρίζα μου δείχνει μία μπρίζα και ότι έχει κάμερα. Να δούμε τώρα μέσα στο ρολόι αυτό αν υπάρχει κάμερα. Αυτό δεν ισχύει. Του το έχω πει και στον ίδιο. Το έχει καταλάβει αυτό? Ελπίζω πως ναι. Του παίρνει λίγο αλλά καταλαβαίνει. Τώρα ξεκίνησε γυμναστήριο. Δηλαδή όλα αυτά που λέγαμε τόσο καιρό τα κάνει τώρα. Οπότε respect. Μακάρι να αλλάξει. Ναι. Είδαμε και με τη Χολίδου τώρα που. Άμα αυτό έχει ερωτική απογοήτευση σοβαρή. Είχα μάθει ξεκολλιάζει τη Mercedes, δεν την οδηγώ. Αυτό που τον παίρνω τηλέφωνο τώρα να τον πάρω, αυτό θα μου πει. Μετανιώνω που τον έφερα στο βίντεο. Δεν το ξέρω ότι θα γίνει αυτό το πράγμα. Από τις κόντρες στη Θεσσαλονίκη. Από τις κόντρες ξεκίνησε. Που τον είχε φέρει με τη μηχανή. Και ήρθε με τη μηχανή και κέρδισε τη Χολίδου και τρελάθηκε. Πού κρύψε σε μάρ, παιδιά! Δεν το φαίνεται καλό παιδί. Δηλαδή έχει κάποια θέματα διαχείρισης. Δεν την έπεσε τη Χολίδου με τρόπο που ήταν σωστός. Δηλαδή από ό,τι είπε και η Χολίδου. Αφού δεν θέλει η Χολίδου, έστειλε 1, 2, 3, 10, 20, 30 μηνύματα. Και κάπου σταματάς. Ναι. Αυτός εκεί βομβάρδιζε. Παίζει ακόμα και σήμερα, στέλνει mail, κατεβατά κάτι τέτοια. Όλο αυτό το οποίο δεν υπάρχει περίπτωση να το διαβάσω. Εκεί με τις κόντρες που ήρθα και το δω στο βίντεο δεν θα βγει, πιστεύεις? Όταν έχει ανέβει αυτό θα έχει βγει ήδη. Εκεί είδα, έχεις φέρει Τρανό, Φλάιλο. Φλάιλο εδώ, έχουμε κανένα γρήγορο. Την Αλεξανδράκη.
Είχες φέρει τον Λιλκόνη του στην ουσία, εμένα, πολύ κόσμο, 20 άτομα. 17 νομίζω. Εκεί ήταν μεγάλη παραγωγή. Και καταλαβαίνω ότι θέλει πάρα πολύ καλή οργάνωση ένα τέτοιο project και τόσα άτομα. Δηλαδή, εγώ δεν το πίστευα ότι θα γίνει το βίντεο. Λέω, παιδιά, τόσα άτομα, να κάνει συνέντευξη σε όλους αυτούς κλπ. Δεν νομίζω να βγει ώρα. Μάλλον θα μας πει να το κάνουμε να το συνεχίσουμε άλλη μέρα. Και σκέψου, δεν βγήκε όπως θα ήθελα. Δεν υπήρχε η απαραίτητη οργάνωση, γιατί η ομάδα μου έχουμε συνηθίσει να δουλεύουμε με 3, 4, 5 άτομα βαριά. Τόσο πολλά άτομα και είχαν φέρει και φίλους τους. Είχαμε και καινούριους βιντεογράφους. Είχαμε πολύ κόσμο. Δεν βγήκε έτσι όπως θα ήθελα. Ήταν καλή παραγωγή, αλλά μπορούσε και καλύτερα. Ποιος κέρδισε? Ο Σταμύρης, TikToker. Ο Τρανός και ο Φλάιλο που υποτίθεται έχουν τα πιο δυνατά αμάξια. Ο Τρανός έχει όντως το πιο δυνατό, αντικειμενικά εκεί πέρα, αλλά κακιά η στιγμή, άναψαν όλα τα λαμπάκια, έβγαλε πρόβλημα. Να το πετάξουμε στη θαπάνταρη management. Και η Αλεξανδράκη, να ξέρεις, είχε έρθει με το πιο γρήγορο Mi 4 σε όλη την Ελλάδα. Όλο carbon, φτιαγμένο από τον καλύτερο μάστορα στην Ελλάδα, ήταν 1500 άλογα. Και δεν κατάφερε να το πατήσει τον γκάζι καθόλου. Δεν πάταγε κάτω το αμάξι. Άρα κέρδισε ο Σταμύρης και πήρε και 1000 ευρώ. Πήρε ένα χιλιαρικάκι στην τσέπη. Μια χαρά. Not bad, μια χαρά. Ο Κρίς είχε πάρει 500. Ανεβήκαμε. Στο Κόντρα 3, 2.000. Εγώ σκεφτόμουν, ρε φίλε, πιστεύω ένα Tesla, άμα έχεις εκεί. Όντως. Αυτό σκεφτόμουν να κάνω. Το Model S, αν το είχε κάποιος, είχε πάρει το 1000 και είχε φύγει. Σκέψου το τώρα που θα είναι 2, πόσο κάνει ένα Model S? 400 ευρώ. Έρχεσαι εκεί. Και παίζει το 2.000 και τη βγάζει λάδι. Οκ, θα το κάνω να ξέρεις. Εντάξει, το πρώτο είπα λίγο κιόλας να τρολάρω εκεί με τους στην ουσία. Να τους δώσω και τη χαρά ότι με πέρασαν, γιατί προφανώς δεν μπορούσαν να με περάσουν. Ναι. Ήταν και ο Μίμης μαζί μου, δεν ήθελα να πάθει και κάτι το παιδί, είναι αδερφό σου, αλλά τους άφησα να κερδίσουν, να το πω έτσι. Καλά έκανες, ναι. Πιστεύω τους είχες. Τι άλλα project θέλεις να κάνεις? Δηλαδή, αυτό ας πούμε είναι πολλά level πάνω από ένα κανονικό βίντεο στο YouTube. Έχεις ιδέες άλλες στο μυαλό σου που είναι τόσο μεγάλες παραγωγές? Έχω. Και έχω ετοιμάσει και μια μεγάλη παραγωγή ακόμα. Είναι κάτι σαν, πώς να το πω, Big Brother. Αλλά Mr. Beast Big Brother. Οκ, YouTube δηλαδή. Ναι. Με challenge, ας πούμε. Μπράβο. Όπως αυτό που είχε κάνει, που είχε βάλει π.χ. ένα άτομο μόνο του να γυμνάζεται. $40,000. Μπράβο, κοντά είσαι. Πρόσφατο βιντεάκι. Αλλά το έχω κάνει σε δικό μου τέτοιο. Βλέπω ότι κάνουν στο εξωτερικό ο Mr. Beast που είναι κορυφή. Και εντάξει, προφανώς δεν μπορώ να κάνω το ίδιο, γιατί ο Mr. Beast επενδύει εκατομμύρια στα βίντεο του. Γιατί είμαστε και Ελλάδα. Ναι. Έχεις σκεφτεί να τα μεταγλωτίσεις τα βίντεο? Ψάχνω μεταγλωτιστή. Δεν βρίσκω όμως. Όποιος ξέρει να κάνει auto-dub στο YouTube, να στείλει μήνυμα και σε μένα και στον Κονίλο. Auto-dub δηλαδή θέλεις να φτιάχνει τη φωνή μου με AI, π.χ. στο δικό μου βίντεο, και να την κάνει ισπανικά π.χ. Ναι, ισπανικά, αγγλικά, τα πάντα, όλες τις γλώσσες. Όντως, παιδιά, άμα μπορεί κάποιος, στείλτε και σε μένα, με ενδιαφέρει. Για μένα είναι και αφορμή να κάνω ένα τέτοιο project. Αν ξέρεις ότι μπορείς να το αγλωτήσεις, να δοκιμάσεις. Αξίζει. Το μόνο κανάλι που το κάνει είναι η GL Show. Άλλο content βέβαια, άλλες ηλικίες, αλλά το κάνουν πολύ επιτυχημένα. Με τον Γιαννέλη, τι έγινε? Γιατί τον είδα να είναι στην Ομόνια και να έχει γίνει ο δήμαρχος της Ομόνιας. Αυτός είναι ο δήμαρχος της Ομόνιας? Είναι προεκλογικός μου αγώνας αν γίνω δήμαρχος της Ομόνιας. Γιατί έχεις κάνει και εσύ στην Ομόνια? Δεν κυνηγάω να γίνω εγώ δήμαρχος. Εγώ έτσι θα έκανα τα βιντεάκια. Ο Γιάννης εκεί θέλει να αυτοαποκαλείται δήμαρχος. Μαζί δεν είχατε πάει στην Ομόνια? Είχαμε πάει. Πρώτη φορά που είχαμε πάει στην Ομόνια ήταν για κούρεμα. Και παίζει να μην είχε ξαναπάει στην Ομόνια και να. Τότε ήταν η πρώτη φορά. Μετά είδε και ένα βιντεάκι ξένου και πήγε. It's a suburb called Omonia. Εντάξει, έχει κάνει ωραία βιντεάκια. Ναι. Εγώ έχω κάνει 2-3. Ο Γιάννης έχει κάνει 33. Ομόνια, τη γουστάρει πολύ. Καλά κάνει, εντάξει, είναι ωραίο κόνσεπτ. Δηλαδή, όλοι θέλουν να δουν τι γίνεται στην Ομόνια, γιατί είναι επικίνδυνο να το λέμε. Μην επιχειρήσει κανένα, επειδή βλέπει εμένα να έχω πάει 3 φορές και το Γιαννέλη τόσες. Εσύ είχες πάει και με αλεξίσφαιρο. Αλεξίσφαιρο γυλαίκο. Και με αλεξίσφαιρο και άλλα που δεν έχω δείξει στο βίντεο έχω πάει. Ο Γιαννέλης πάει, πιστεύω. Ο Γιαννέλης πάει έτσι. Ενώ άλλα είχα κι άλλα άτομα, ας πούμε. Να, ασφάλεια, ας πούμε. Και ναι. Εκεί, παιδιά, δεν είναι. Δεν παίζεις. Σου βγάζουν μαχαίρι για πλάκα. Εντάξει, ο Γιαννέλης είναι και πιο γυμνασμένος, είναι και πιο αυτός που ψάχνει να πιει και είναι πάνω στην τρέλα του, δεν λογαριάζει, δεν πάει να σε 2 μέτρα, δεν πάει να σε τίγκα γυμνασμένος, δεν πάει να ξέρει ζιουζίτσου. Είχες πάει τώρα Ντουμπάι με τον Τρανό? Είχα πάει με Τρανό και Σνίκ και Τσέκι και Στάνλεϊ. Και πώς ήταν εκεί? Τι να σου πω τώρα. Άλλο level. Με δίσαμε και τον Μιτσόλι. Παιδιά, μην το βλέπετε. Πέρασες ωραία? Φοβερά. Τι κάνατε εκεί? Τις πιο top εμπειρίες του Ντουμπάι. Απλά μας έλεγε ο Τρανός, πάμε στο καλύτερο ξενοδοχείο. Πάμε στο ξενοδοχείο και εκεί τι να δω. Μάρμαρα παντού, συντριβάνια. Αλλά όχι απλά.
Τώρα το συντριβάνι να έχει 18.000 κρίσταλους. Και είχε κρίσταλους και έσταζαν τα νερά, πάνω χρυσά πράγματα, χρυσοί καθρέφτες, χρυσά. Τι να σου πω. Αυτά τα πληρώνεις εσύ. Χορηγία από τρανό. Ναι. Το ρώτησε μήπως τι γίνεται με το κομμάτι μας. Είπε κάτι ο τρανός, οτιδήποτε. Ή δεν ασχολείται καθόλου. Τον πάρω ένα τηλέφωνο. Όχι. Τον πάρω, είναι στη Γαλλία βέβαια. Τι να του πεις τώρα, εντάξει, δεν θέλω να τον πάρεις, είναι η αλήθεια. Δεν θες κομμάτι τελικά. Δεν θέλω κομμάτι, όχι. Απλά αυτό να είναι καλά. Καλύτερα. Δεν ξέρω να γιατί σταμάτησες τα podcast. Εμένα μ' άρεσε αυτό το podcast, το παρακολουθούσα. Και τώρα παρακολούθησα που έφερες τον Τανιμανίδη και σου γράψα εξαιρετικό βίντεο από κάτω. Κοίτα, χρειάζεται ένα διάλειμμα να καθαρίσεις λίγο και το μυαλό, γιατί βλέπεις τώρα άλλο σκηνικό, άλλη όρεξη. Πώς σου ήρθε αυτό να κάνεις τραγούδια? Ρε φίλε, μπήκα στη σκηνή εκεί με τον Τρανό, ήταν 40.000 άτομα από κάτω. Και τρελάθηκα. Τρελό συναίσθημα. Ναι, αλλά δεν αφήνεις αυτό που είσαι καλός για να κάνεις κάτι άλλο. Κάνεις και αυτό που είσαι καλός και κάνεις και το άλλο. Αν κοίτα, αντικείμενοι δεν προλαβαίνεις. Προλαβαίνεις. Για να γίνεις... Απλά δεν θα έχεις personal life μετά. Και επίσης δεν θα είσαι το ίδιο καλός και στα δύο. Δηλαδή Μια χαρά. Μπορείς, αν είναι η ζωή σου μόνο τραγούδι και τέτοιο. Γιατί κι εγώ έχω κάτι κυκλοφόρητα να σου βάλω τώρα. Φίλε, δεν θέλει, επειδή έχεις και εσύ κάποια κυκλοφόρητα, δεν θέλει πολλή δουλειά η μουσική. Δηλαδή είναι μια τέχνη, δεν είναι. Θέλει πάλι την κατάλληλη ομάδα. Η ομάδα είναι το πιο σημαντικό. Εγώ έχω τον Ηλίου στα τραγούδια. Ναι, ο Ηλίου είναι εξαιρετικός. Απλά ο Ηλίου. Πίνω χόρτο. Εσένα πάω να σώσω. Το ζει έτσι. Μπορείς εσύ με τον Ντουμάνι να ανταπεξέλθεις. Εγώ, επειδή έχω πάει στο ντιό του. Ίσα-ίσα. Δίνει έμπνευση. Κατάλαβες, τα σκάκια, ό,τι πάρει. Με τον αδερφό σου θα μπεις, θα κάνει άλλα πράγματα, θα κάνετε άλλα πράγματα μαζί. Τον είδα και στις κόντρες, βοηθάει. Κάνουμε, ο αδερφός μου. Πολύ καλό παιδί ο αδερφός σου. Ξεκίνησε πράγματα, με βοηθάει και εμένα. Έχει πάρει μπρος ξαφνικά. Αυτό, ο κάθε άνθρωπος έχει το χρόνο του. Δηλαδή, άλλοι πιο μετά, άλλοι πιο νωρίς. Σημασία έχει να κάνεις αυτό που αγαπάς. Σαν business, τι άλλο εκτός από το YouTube, έχεις κάνει τα μπεργκεράτικα, έχεις κάνει την παραγωγή, θες να κάνεις κάτι άλλο? Όχι. Εγώ τι πιστεύεις πρέπει να κάνω? Σαν YouTuber, θέλω να μου πεις εσύ πώς με βλέπεις σαν YouTuber. Σου είπα, μου νοικιάζεις καμιά μέρα το χώρο. Σου είπα όχι. Και μου είπες όχι. Αυτό θα έπρεπε να κάνεις. Αφού έχεις στούντιο, άλλαξε σκηνικό και νοικιάσέ το σε μένα. Εγώ θα σου λέω, θα γίνω πελάτη σου. Θέλω, ψάχνω χώρο. Πώς θα το νοικιάσεις, πούμε, αυτό εδώ τη μέρα? Δεν ξέρω πώς θα το νοικιάζα. Αλλά ρε φίλε, πρέπει να αλλάξω τα έπιπλα, να το κάνω, να το ράνω. Βάλε ένα green screen, παπ. Είναι επίσης το PC μου, δεν είναι ο χώρος μου. Τι θα κάνω, δηλαδή? Θα έρχομαι. Θα είσαι μέσα εδώ. Θα ράζεις. Δεν ξέρω. Σου λέω, θα μπορούσε να το νοικιάσει σε κόσμο γενικά. Εκτός αφού από το αυτό. έχεις που το έχεις, εκτός από αυτό. Που δεν είναι ο χώρος μου, ρε παιδί μου. Να βγάλεις κάποιο δικό σου προϊόν. Ξέρω εγώ, να βγάλεις, για παράδειγμα, κούπες. Άρα λες ότι πρέπει να το κυνηγήσω λίγο και μέσα σε αυτό το κομμάτι, στο business. Αυτό πιστεύεις μου λείπει το content? Πού θα με βλέπεις? Consistency. Δηλαδή τώρα έχεις κάνει 5-6 podcast στη σειρά. Πρέπει να περάσει ένας χρόνος και να κοιτάξεις πίσω σου και να έχεις κάνει 350 podcast. Αυτό είναι ένα podcast κάθε 2 μέρες. Να έχω κάνει 12, 24, 36, 48. Ένα podcast τη βδομάδα. 12, 24, 36, 48 podcast βγαίνει το χρόνο. Ένα podcast τη βδομάδα, νομίζω. 48, ναι. 50 podcast. Καλά, εγώ τρόπος του λέγει είναι, αλλά κατάλαβες τώρα που μπήκαμε στα μαθηματικά, όντως. Κοίτα, εγώ πιστεύω, ρε φίλε, ο καθένας πρέπει να κάνει αυτό που του αρέσει να το κάνει με πάθος. Αυτό που πες πριν. Αυτό μπορεί το να κάνεις, μην είναι 50 podcast, μπορεί να είναι 20 podcast και 20 άλλα πράγματα π.χ. Το θέμα είναι να κρατάς τη φλόγα ζωντανή. Αυτό είναι το πιο δύσκολο για μένα. Και πιστεύω που πρέπει να έχει ένας YouTuber που είναι αυτό που λες που θα τρέξει μαραθώνιο. Γιατί sprint μπορείς να κάνεις πολλά, αλλά ο μαραθώνιος είναι δύσκολο. Π.χ. εσύ το κατάφερες αυτό που φαντάζομαι σε κάποια φάση με τα gaming video δεν σε γέμιζαν τόσο και έκανες τόσα άλλα πράγματα που κάνεις τώρα IRL. Κάνω λίγο απ' όλα. Δεν βαριέσαι έτσι. Ναι, κάνω ένα live κάθε Δευτέρα, GTA, κάθε Πέμπτη GTA και κάθε Σάββατο κανονικό. Και ενδιάμεσα ό,τι άλλο έχω. Ωραία. It's all, εγώ είμαι εδώ, οπότε με ξαναχρειαστείς για κάποιο project και μπορώ, λέγε μου. Εντάξει, ό,τι εγώ μπορώ. Εγώ σε άλλο podcast δεν θα έρθω, ήταν το τελευταίο. Ναι. Έχουμε κάνει ήδη 2. Θα ξανάρθεις. Δηλαδή δεν σου λέω, μπορεί να είναι σε 3 χρόνια. Σε 3 χρόνια, ναι. Το πρώτο το κάναμε πριν 4 χρόνια. Δηλαδή σε 4 χρόνια δεν θα ξανακάνουμε. Άλλος άνθρωπος είσαι τώρα και άλλος τότε. Λες. Βέβαια. Πηγαίνετε, παιδιά, να δείτε το βίντεο. Τα αφήνω στο link το παλιό podcast, όσοι θέλετε να δείτε πώς ήταν ο It's Only πριν 4-5 χρόνια και πώς είναι τώρα. Είναι άλλος άνθρωπος, αλήθεια. Like, subscribe. Πρέπει να περάσουμε το προηγούμενο βίντεο, αν και είναι δύσκολο. Είχαμε φτάσει πόσο? Είχε φτάσει πολύ, εντάξει. 400.000 μπορεί να είναι τώρα. Ωραία, αυτό πρέπει να φτάσει 500. Είναι δύσκολο. Αλλά... Για να φτάσει, κάντε όλοι like στο βίντεο. Και share, στείλτε το στους φίλους σας, στη γιαγιά σας, στη θεία σας, στον παππού σας. Αφήνω και το κανάλι του It's Only, εννοείται από κάτω στο description. Θα τα πούμε στο επόμενο Κονίλο Talks.